Μαλάκα. Πόσο κατευχαριστήθηκα που φύγαμε. Και έφυγε. Ναι. Άντε, γεια. Με ανώμαλους δεν μιλάω. Μόνο με την ομάδα μου. Νίκο σεφ μου, καλημέρα. Σεξ. Μοιάζει με τη μία καλύφα. Επειδή φοράω γελιά μια οποία είναι μαλάκα. Ευχαριστούμε πολύ, Στεφανάκο. Παπί! Χριστό. Τι έγινε καλέ Γρηγόρη. Βρε, μου στο διάλογο εσύ που λες να αρχίσεις. Παπάκο. Καλημέρες παπί, κοίτα που είμαστε εμείς και που δεν είσαι εσύ. Παπί, κουακουακ, κουακακ, πέρα από εμένα, δες και αυτό. Δες το. Όχι, δες το γιατί δεν το ξαναδείς. Live στην παράλια της Σαντορίνης. Δεν κάνουμε και συχνά. Για ξαναδείξτε την κολάρα σου. Πού είστε? Είμαστε στην πόλη μου. Στείλε μου προσωπικό, κούκλα μου. Θα σου στείλω προσωπικό. Αλήθεια, με το που κλείσω το live θα σου στείλω προσωπικό μήνυμα. Να το περιμένεις. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να μην σου στείλω προσωπικό μήνυμα. Τώρα καταλάβετε ποια είμαι. Λοιπόν, σας αφήνω καλά να περάσετε. Καλύτερα πάμε σπίτι, τι καλά να περάσουμε. Εγώ μόλις ήρθα από Ζάκυνθο. Αχ, τι ωραία Ζάκυνθος. Πάρε μαντμαζέλ. Δες το. Όχι, δες το. Τι είπε ο Μπαχαρίδης, χαιρετίσματα. Στην Άννα. Ποιος από όλους είσαι? Ο Βαλάνης. Βαλάνης. Τώρα μαλάκα. Πάει. Εδώ. Πού να το βάλω, στο κεφάλι μου για να... Εδώ. Κάνε λίγο του έρκ να σε δούμε. Ναι, είναι πολύ καύλα. Καλημέρα, κούνατα λίγο. Κουράστηκα ρε μαλάκα. Κι εγώ. Ποια από όλες? Γιατί είμαστε και τρεις. 1, 2, 3. Ποια είναι αυτή? Καλή μαλακία σου ευχόμαστε. Μαλάκα. Λοιπόν, παιδάκια, αυτά είναι ό,τι είδαμε. Ήμασταν έξω για ποτάκι παπάκι μας. Και τώρα καθόμαστε λίγο εδώ πέρα και σε λίγο, σε κανένα πεντάλεπτο θα πάμε σπίτι. Είσαι ξενερωμένη ή νευριασμένη? Και τα δύο. Και τα δύο. Νευριασμένη πολύ. Καλημέρα σε όλους. Εύχομαι να πάει τέλεια η μέρα σας, να ξυπνήσετε, να κοιμηθείτε και να είστε υπερχαρούμενοι ανθρώποι στη ζωή σας. Παπί μου, τα όχο γιατί θα τα πούμε άλλη φορά. Γιατί τώρα δεν γίνεται εδώ μέσα. Οπότε φιλάκια πολλά. Κάτσε ρε μα, δείξε τα παιδιά λίγο την Ανατολή. Δείξε ρε μαλάκα. Και την Ανατολή θα δείξουμε. Τα παιδιά ξέρεις τι πλάνο θέλουν να δούνε. Τσέκαρε τώρα. Κάτσε, να σκουπίσω λίγο την κάμερα. Κάτσε πέρα. Ό,τι σκουπίζετε. Λοιπόν, τσεκάρε τώρα. Όχι, δείτε. Ποιος θα ήθελε να είναι εδώ τώρα? Στην ξαπλώστρα, συγκεκριμένα εκεί. Με τον έρωτα της ζωής του και να κάνει ανομαλίες. Λοιπόν. Πάρτε με μόλις κλείσατε. Χριστός Ανέστη. Γεια σου μπάμπι. Τα παιδιά, ορίστε. Πάρτε του. Εγώ με σένα. Θα ήθελες να είσαι εκεί και να κάνεις ανομαλίες? Το πίσω. Μετά από ποτάκι θέλει και μπιπ. Μετά από ποτάκι θέλει φαγητό και καλή νύχτα. Αλλά έχει χάρη που έχουμε φάει, εγώ δεν ξανατρώω. Έχουμε μία πίτσα στο σπίτι. Πίτσα όντως, όχι τίποτα άλλο. Έχουμε όντως μία πίτσα από χθες που δεν φαγώθηκε. Ξαφνικά έρχεται ήλιος. Ή το φως είναι? Το φως είναι χαζί. Πόσο είσαι, 31?